έκπληξη. Άνοιξαν φώτα. Να ζήσεις Γιαννάκη και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού θα σιωπήσεις τις νιώτης το φως. Και όλοι να λένε ένα σοφός. Πίσα φιλαράκι. Ευχαριστώ πολύ, αλήθεια, να είστε καλοί. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Φιλαράκι. Φύγε από εκεί. Θα τα κατοστήσεις φίλε. Χρόνια πολλά. Ό,τι πέθυνες. Ευχαριστώ, Ζακούλη. Είμαι κι εγώ εδώ. Και εσύ, πες χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά για Μαλάκα, αλήθεια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν το περίμενα την Παναγία δηλαδή. Τι μόνο,